Τι θα έκανα αν κέρδιζα το Eurojackpot? Θα πήγαινα στο φεγγάρι για να παίξω μπάσκετ. Με την έλλειψη της βαρύτητας θα μπορούσα να καρφώνω. Όλα ακούγονται πιθανά με τα πιο απίθανα κέρδη. Eurojackpot. Το ευρωπαϊκό παιχνίδι έρχεται στην Ελλάδα από 6 Τρίτου με κέρδη έως 120 εκατομμύρια ευρώ. Κληρώσεις κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Eurojackpot. Μετρητά. Αμέτρητα. Κατάθεση δελτίων αποκλειστικά στα καταστήματα ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ. Ζήσε το παιχνίδι.